πατιστός δεινόσαυρος, πάντα χαμογελάει. Ο Μπάρνι είναι φίλος μας κι όλους μας αγαπάει. Παραμύθια όμορφα ακούμε και γελάμε. Μαθαίνουμε τ' αλφάβητο και αριθμούς μετράμε. Μπάρνι λένε το φίλο μας, θα σας το πω και πάλι. Ο πιο γλυκός δεινόσαυρος, μια αγκαλιά μεγάλη. Ντέιβιτ, ξέρεις κάτι? Η Τόσα έχει μια έκπληξη. Πες το σε ένα φίλο. Η Τόσα έχει μια έκπληξη. Πες το σε ένα φίλο. Η Τόσα έχει μια έκπληξη. Πες το σε ένα φίλο. Η Τόσα έχει μια έκπληξη. Πες το σε ένα φίλο. Η Τόσα έχει μια έκπληξη. Πες το σε ένα φίλο. Εσύ είσαι η Τόσα. Μπάρνι, γεια σου. Γεια σας, παιδιά, γεια σας. Αλήθεια, έχεις έκπληξη, Τόσα. Και βέβαια, αλλά δεν τη λέω. Να τη μαντέψουμε. Προσπαθήστε. Έχεις γενέθλια? Όχι. Πήρες καινούριο παιχνίδι? Όχι. Ήρθε στο σχολείο με ελέφαντα που φορούσε πορτοκαλί παπούτσια. Καλά τώρα, μια σκέψη έκανα κι εγώ. Μήπως συνέβη κάτι καλό στο σπίτι σου, Και βέβαια. Γίνατε πιο πολλοί. Ναι. Έχετε μωρό στο σπίτι? Ναι. Ζητώ, Και δεν στα είπα όλα. Καλά, θα μας τα πεις τώρα τελικά. Έλα, σε παρακαλώ. Όχι, αλλά θα δείτε όλη την έκπληξη σε λίγο. Τώρα θα δείτε. Με τρώει περιέργεια. Το μωρό είναι αγόρι ή κορίτσι? Δεν σας λέω, είναι μέρος της έκπληξης. Τόσα, πώς νιώθεις τώρα που έχεις αδελφάκι? Νιώθω σούπερ φανταστικά. Η οικογένεια είναι αγάπη, αγάπη και χαρά. Θα το πω ξανά. Τόσες ξέρω γύρω που περνούν καλά. Μα εγώ αγαπάω μια. Ναι, μα εγώ αγαπάω μια. Έχω εγώ ένα φίλο που έχει μια αδελφή και όλοι ζουν μαζί. Με τη γάτα και το σκύλο, τον μπαμπά και τη μαμά και όλοι περνούν καλά. Έχω εγώ μια φίλη που ζει με τη μαμά κι είναι ο μπαμπάς μακριά. Ο καιρός περνά κι όλα παν καλά κι ας είναι χωριστά. Η οικογένεια είναι αγάπη, αγάπη και χαρά. Θα το πω ξανά. Τόσες ξέρω γύρω που περνούν καλά. Μα εγώ αγαπάω μια. Ναι, μα εγώ αγαπάω μια. Έχω εγώ ένα φίλο που ζει στο χωριό, στη φύση, στα λιβάδια. Και στο τζάκι πλάι η γιαγιά του λέει παραμύθια όλα τα βράδια. Η οικογένεια είναι αγάπη, αγάπη και χαρά. Θα το πω ξανά. Τόσες ξέρω γύρω που περνούν καλά. Μα εγώ αγαπάω μια. Ναι, μα εγώ αγαπάω μια. Λοιπόν, πες μας τώρα, πότε έγιναν όλα αυτά? Ο μπαμπάς πήγε τη μαμά στο μευτήριο την Παρασκευή. Και εκεί γέννησε, Έτσι. Μετά έμεινε για 2 ημέρες και χθες βράδυ γύρισε στο σπίτι μας. Είδες τη μαμά σου στο μευτήριο? Αμέ, σίγουρα θα ήταν ωραίο όταν έφεραν το μωρό στο σπίτι, Αν ήταν, λέει. Ναι, ωραία. Τι ωραία που ήταν. Λατρεύω τα μωρά με τα δαχτυλάκια, τις πατουσίτσες και τις σουρίτσες τους. Τι ωραίες σουρίτσες. Σουρίτσες. Συγγνώμη παιδιά, σκεφτόμουν τα δεινοσαυράκια. Ξέρετε τι άλλο μ' αρέσει στα μωρά, παιδιά? Τι? Ότι μεγαλώνοντας γίνονται μοναδικά αγόρια ή κορίτσια, όπως όλοι οι φίλοι μου. Όλοι είμαστε μοναδικοί. Τι κάνει τον καθένα μοναδικό, Μπάρνι? Πολλά μικρά πράγματα. Τόσα πολλά μικρά πράγματα που είναι σαν κομμάτια από ένα παζλ. Σκεφτείτε όλα τα που αποτελούν εσάς.
Το χρώμα των ματιών σας. Εμένα είναι καστανά. Εμένα μπλε. Το χρώμα των μαλλιών σας. Εμένα κόκκινα. Και το άλλο είναι τι σας αρέσει να κάνετε. Να παίζετε, να ζωγραφίζετε, να διαβάζετε βιβλία. Ναι, μ' αρέσουν τα βιβλία. Και είναι και άλλα πολλά που κάνουν το καθένα μας διαφορετικό. Όπως είναι τα αγαπημένα μας φαγητά. Πίτσα. Ή τα αγαπημένα μας χρώματα. Αγαπώ το μοβ. Ή αν σας αρέσει να μιλάτε φωναχτά ή με χαμηλή φωνή. Ή αν μας αρέσει το τραγούδι και ο χορός. Όπως εμένα. Όταν ενώσετε όλα αυτά τα κομμάτια, τότε θα έχετε ένα διαφορετικό αγόρι ή κορίτσι. Σίγουρα όμως μοναδικό. Είσαι φίλε μοναδικός, δεν υπάρχει στον κόσμο αυτό κάποιος ίδιος ακριβώς, γιατί είσαι μοναδικός. Είσαι να ξέρεις φίλε, είσαι να το ξέρεις, ο μοναδικός πάνω στη γη. Πως δεν υπάρχει άλλος τόσο να σου μοιάζει, τόσο να σου μοιάζει όσο εσύ. Είσαι φίλε σημαντικός, δεν υπάρχει στον κόσμο αυτό κάποιος άλλος ακριβώς, γιατί είσαι μοναδικός. Είσαι να ξέρεις φίλε, είσαι να το ξέρεις, ο μοναδικός πάνω στη γη. Πως δεν υπάρχει άλλος τόσο να σου μοιάζει, τόσο να σου μοιάζει όσο εσύ. Κανένας. τόσο να σου μοιάζει όσο εσύ. Θα μας δείξεις τώρα τη μεγάλη έκπληξη. Όχι, όχι ακόμα. Ίσως αν παίξουμε πρώτα τις πεταλούδες. Ωραία. Ωραία, ωραία. Τι ωραίες πεταλούδες. Μα γιατί είναι όλες κοντά μου, θα με περνάνε και κανένα μοβ λουλούδι. Μα σίγουρα. Μπάρνι, αν όλοι οι άνθρωποι έμοιαζαν όπως οι πεταλούδες μεταξύ τους. Μα οι πεταλούδες δεν είναι καθόλου ίδιες, ούτε και οι άνθρωποι. Κάθε πεταλούδα είναι μοναδική, αν την προσέξετε καλά. Μερικές πετούν ψηλά, άλλες χαμηλά, άλλες γρήγορα, άλλες αργά. Είναι χρυσαφιές, καφέ ή μπλε. Καμία δεν είναι σαν την άλλη. Αν όλες έμοιαζαν, θα ήταν κρίμα πάλι. Μπορείτε να σκεφτείτε κάτι που σας αρέσει και σας κάνει μοναδικούς. Εμένα μου αρέσει να φτιάχνω σπιτάκια για πουλιά. Εμένα μου αρέσει να ζωγραφίζω. Και εμένα να τραγουδώ. Είδατε, όλοι μας κάνουμε κάτι διαφορετικό και είναι ωραίο να το μοιραζόμαστε με τους άλλους. Ναι. Λέω να μάθουμε στο μωρό μερικά τραγούδια. Καλή ιδέα. Θα ήθελα μια μέρα να είμαι δασκάλα. Παιδιά, εγώ έχω μια φίλη που είναι δασκάλα και ξέρει να διδάσκει τραγούδια. Θέλετε να τη γνωρίσετε? Ναι. Ωραία. Χαίρομαι πολύ που θέλετε, επειδή όπου να είναι φτάνει. Πού να την δείτε! Γεια σου, Μπάνι. Γεια σου, έλα. Τι κάνεις? Γεια σου, καλή μου φίλη, έλα. Πόσο χαίρομαι Πόσο που σε χαίρομαι κι βλέπω. εγώ που σε βλέπω. Ευχαριστώ. Χαρά μου να είμαι εδώ. Παιδιά, από εδώ η καλή μου φίλη Έλα Τζένκινς. Γεια σας, Γράφει, φίλοι μου. παιδιά μου, γράφει και τραγουδάει υπέροχα τραγούδια. Σε ευχαριστώ, Μπάνι. Ωραία. Έλα να κάτσουμε βολικά. Έλα. Είναι πανέμορφα. Πάμε λοιπόν. Λοιπόν, παιδιά, ταξιδεύω πολύ για τη δουλειά μου. Και ταξιδεύοντας, κάνω πολλούς φίλους. Μερικές φορές μια φιλία ξεκινά έτσι, με ένα φιλικό χαιρετισμό. Ας το δοκιμάσουμε. Και μερικές φορές ξεκινά με ένα χαμόγελο. Για να δω τα χαμόγελά σας. Πολλές φορές κάνω φίλους με μια χειραψία.
Γεια σας. Γεια. Υπάρχουν πολλοί τρόποι για να πεις γεια και να γνωρίσεις κάποιον. Μα ελπίζω ότι η φιλία ξεκινά από το σπίτι, έτσι δεν είναι? Ελπίζω να έχετε ένα φιλικό γεια για το πρώτο πρόσωπο που βλέπετε κάθε πρωί. Πιστεύω να είστε ευγενικοί, έτσι. Σε μερικούς αρέσει να λένε γεια έτσι. Γεια. Γεια. Άλλοι προτιμούν να λένε το γεια. Γεια. Άλλοι προτιμούν το τι γίνεται. Τι γίνεται? Στη Χαβάη λένε αλόχα. Αλόχα. Στη Χαβάη, ξέρετε, υπάρχει ένα μουσικό όργανο, το ιουκαλίλι. Εκεί οι άνθρωποι το λένε ουκαλέλε. Μπορείτε να το πείτε? Ουκαλέλε. Ωραία. Θα ήθελα να πω ένα τραγούδι μαζί σας. Προσπαθήστε μαζί μου με το ιουκαλίλι. Είναι για την Μέρι Μακ. Το έχετε ξανακούσει? Ωραία. Για πάμε. Ωραία. Θέλω να λέτε την τελευταία λέξη 2 φορές. Μικρούλα μια είχε μαλλιά, Μαλλιά. πολύ ωραία, ως κάτω απ' τα αυτιά, Αυτιά. απ' τη μαμά, ζητάει λεφτά, να πάρει κορδέλα, για τα μαλλιά, Μαλλιά. και πήρε μια κορδέλα να τη φόραγε πια στα ωραία μαλλιά. Μαλλιά. Τη φόραγε πια στα ωραία μαλλιά. Και τώρα με παλαμάκια. Πρώτα μόνη και μετά με τα χέρια του διπλανού σας, εντάξει? Το καταλάβατε? Μικρούλα μια είχε μαλλιά, Μαλλιά. πολύ ωραία, ως κάτω απ' τα αυτιά, Αυτιά. απ' τη μαμά, Μαμά. ζητάει λεφτά, να πάρει κορδέλα, για τα μαλλιά, Μαλλιά. και πήρε μια κορδέλα να τη φόραγε πια στα ωραία μαλλιά. Μαλλιά. Τη φόραγε πια στα ωραία μαλλιά. Μαλλιά. Μπάρνι, ελπίζω να ξανάρθω πολλές φορές και να ξαναδώ αυτά τα όμορφα παιδιά. Πάντα μοιράζομαι με τους φίλους μου ένα ωραίο τραγούδι αποχαιρετισμού. Λοιπόν, ελάτε, σηκωθείτε. Εντάξει. Σφίγγουμε τα χέρια των φίλων, έτσι, και εσύ, Μπάρνι. Για να Και δούμε. εσύ, Βέβαια. είσαι φίλος. Ευχαρίστως. Βέβαια είμαι Τα φίλος. χέρια δώστε σας χαιρετώ. Τα χέρια δώστε σας χαιρετώ. Τα χέρια δώστε σας χαιρετώ. Ελπίζω να σας ξαναδώ. Ξανά, παιδιά. Τα χέρια δώστε σας χαιρετώ. Τα χέρια δώστε σας χαιρετώ. Τα χέρια δώστε σας χαιρετώ. Ελπίζω να σας ξαναδώ. Χάρηκα πολύ που σας επισκέφτηκα. Και εμείς, έλα. Δεν περάσαμε πολύ ωραία με την επίσκεψη της Έλα Τζένκινς, παιδιά. Ναι, ήταν πολύ καλά. Μάθω αυτά τα τραγούδια σε κάποιον στο σπίτι. Μόνο που δεν έχω ουκελέλε. Με τη φαντασία μας μπορούμε να φτιάξουμε μερικά ουκαλέλε. Φυσικά. Και αυτή είναι δουλειά για... Πανότσαντα! Έχω μια μεγάλη τσάντα που έχει πράγματα πολλά. Σπάγους με χρώμα, γάντια κλωστές, ταινίες πλαστικές. Για να δούμε όμως τώρα τι θα μας χρειαστεί. Έχει ο Μπάρνι τσάντα που χωράει πολλά. Κι όλοι παίζουμε καλά. Κι όλοι παίζουμε καλά.
Τι ωραία που είναι! Εδώ μέσα έχουμε όλα όσα θέλουμε. Αυτό είναι εύκολο λοιπόν. Πάρτε τα λάστιχα και τεντώστε τα πάνω στο κουτί. Είδατε, παίρνουν πάνω από την τρύπα. Ένας μεγάλος τώρα μπορεί να μας κάνει μια τρύπα στο κάτω μέρος του κουτιού. Μετά βάζουμε έναν κύλινδρο από χαρτοπετσέτες ή ό,τι άλλο υλικό βρούμε και λίγη κόλλα πάνω του. Μόλις βάλετε τον κύλινδρο, έτοιμο το γιουκαλίλι σας. Βάψτε το με ό,τι χρώμα θέλετε. Και στο τέλος έχουμε ένα γιουκαλίλι παιχνίδι. Βλέπετε τι εύκολο που είναι. Μέρι, μέρι, μακ. Ωραία μουσική. Μ' αρέσει. Γεια σου, Μέρι Μποπ, γεια σου, Μέρι Μποπ. Γεια σας, παιδιά. Γεια, φίλοι. Μ' αρέσει η μουσική σας. Και αυτή η μουσική μ' αρέσει. Γεια σου, Μπιτζέι. Άκουσα μια πάρα πολύ ωραία μουσική. Τι ήτανε, Φτιάξαμε ουκαλέλε. Κοίτα, BJ. Πω, είναι τέλεια! Μπιτζέι, περάσαμε πολύ όμορφα, περιμένοντας την Τόσα να μας δείξει μια πολύ μεγάλη έκπληξη. Τρελαίνομαι για τέτοια. Ήρθε η ώρα να μας τη δείξεις, Τόσα. Για να δω. Όχι ακόμα, αλλά σύντομα. Και τι θα κάνουμε μέχρι τότε? Ξέρω εγώ! Να πούμε το αγαπημένο τραγούδι. Ναι, εγώ ξέρω ποιο είναι αυτό. Αυτό με το κλάπα της. Θέλετε? Ναι. Άρμα! Φίλε, κλάπα, κλούπα, κλάπα της κλαπ. Μ' αρέσει ο τρόπος που κατραγυλάς. Μ' αρέσει ο τρόπος που κατραγυλάς με τα χέρια. Φίλε, κλάπα, κλούπα, κλάπα της κλαπ. Μ' αρέσει ο τρόπος που κατραγυλάς. Μ' αρέσει ο τρόπος που κατραγυλάς με το σώμα. Φίλε, κλάπα, κλούπα, κλάπα της κλαπ. Μ' αρέσει ο τρόπος που κατραγυλάς. Φίλε, κλάπα, κλούπα, κλάπα της κλαπ. Μ' αρέσει ο τρόπος που κατραγυλάς. Φίλε, κλάπα, κλούπα, κλάπα της κλαπ. Μ' αρέσει ο τρόπος που κατραγυλάς. Φίλε, κλάπα, κλούπα, κλάπα της κλαπ. Μ' αρέσει ο τρόπος που κατραγυλάς. Ακούστε, παιδιά, είναι ώρα για την έκπληξη. Αχ, ωραία, τέλεια, θέλω να μάθω τι είναι. Έτοιμοι όλοι? Ναι, είμαστε έτοιμοι. Σίγουροι? Ναι. Για να δούμε. Ορίστε. Γεια σου, καλή μου. Το μωρό. Το μωρό, κοιτάξτε. Ένα μωράκι. Θυμηθείτε, χαμηλές φωνές όλοι τώρα. Όμορφη έκπληξη, Τόσα. Και δεν είναι μόνο αυτή. Τι εννοεί? Τι γίνεται τώρα? Έλα, μπαμπά. Κι άλλο μωρό. Γεια σου, καλή μου. Κι άλλο μωρό. Κι άλλο ένα. Τα μωρά είναι δύο. Η μαμά της έκανε δίδυμα. Ωραία. Μπάρνι, τι είναι δίδυμα? Είναι όταν μία μαμά κάνει δύο μωρά την ίδια μέρα. Όπως εγώ. Είναι αγοράκια ή κοριτσάκια? Δύο αγοράκια. Κι εγώ είμαι μεγάλη αδελφή. Και πώς τα λένε? Αυτός είναι ο Κέβιν. Και ο μπαμπάς της Τόσα έχει τον Γκάιλ. Γεια σου, Κάιλ. Γεια σου. Δεν είναι ολόιδια? Και βέβαια είναι Τόσα. Μερικά δίδυμα μοιάζουν τόσο πολύ που είναι ολόιδια ακόμα και όταν μεγαλώσουν.
Δεν τα ξεχωρίζεις. Μα Μπάρνι, αν είναι ολόιδια, θα είναι μοναδικά. Ω, βέβαια, δεν είναι η όψη που σε κάνει μοναδικό. Είναι το τι έχεις στην ψυχή σου. Είσαι φίλε σημαντικός, δεν υπάρχει στον κόσμο αυτό κάποιος ίδιος ακριβώς, γιατί είσαι μοναδικός. Είσαι φίλε, φίλε, είσαι να το ξέρεις, ο μοναδικός πάνω στη γη. Ο μοναδικός πάνω στη γη. Τόσα, σε ευχαριστούμε πολύ που μοιράστηκες τη μεγάλη σου χαρά μαζί μας. Ευχαριστούμε πολύ. Τόσα. Χάρηκα που είδα τα μωρά. Και εγώ ήθελα να τα δείτε όλοι σας, επειδή σας αγαπώ πολύ, πολύ. Μ' αγαπάς, σ' αγαπώ, θέλω αλήθεια να στο πω, μια αγκαλιά και ένα φυλάκι σου γλυκό, λένε πάντα σ' αγαπώ. Μ' αγαπάς, σ' αγαπώ, θέλω αλήθεια να στο πω, μια αγκαλιά και ένα φυλάκι σου γλυκό, λένε πάντα σ' αγαπώ. Πάω να φτιάξω ζωγραφιά για τα μωρά. Στάσου, αδερφούλα, θα έρθω κι εγώ μαζί σου. Ωραία. Ωραία, γεια σας. Γεια σας, γεια σας. Θα πρέπει να φύγουμε κι εμείς τώρα, Μπάρνι. Γεια σου, Μπάρνι. Γεια σας. Χάρηκα πολύ που σας είδα. Γεια σου, Κέβιν. Γεια σου, Κάιλ. Γεια σας και πάλι, φίλοι μου. Χάρηκα πολύ που σας είδα και όλοι μαζί γεμίσαμε με γνώση και ελπίδα. Περάσαμε μια πανέμορφη μέρα περιμένοντας την έκπληξη της Τόσα. Μάθαμε ότι υπάρχουν πολλά που κάνουν τον καθένα μας διαφορετικό και με τον τρόπο του μοναδικό. Ακόμα και τα μωρά. Ξέρετε κάτι, κι εσείς είστε μοναδικοί και εγώ σας αγαπώ. Να το θυμάστε.